χωρίς υπερβολή, βρίσκομαι στο αεροδρόμιο Λιώννακας να πετάξω με τη Cyprus Airways μέσω Θεσσαλονίκης για Ιταλία στα 3.000 πόθηκια. Το μήνυμα είναι ηχογραφημένο, αλλά μιλάτε. Παρακαλώ κύριε Πανίκου Κωνσταντίνου και Μάρια Βραμίδη, μην το κόψεις. Είναι επίγον περιστατικό από τον Πατακό, έγκυος η Κίκα, η Κιμιντζού, Κιλιοπονά. Πάμε και κάτω αύριο στις 23 του Μαΐου στο κατάμεστο ΟΑΚΑ Ολυμπιακό Στάδιο Αθηνό. Έχουμε τον Super τελικό του Champions League μεταξύ της Πανίσχυρης Μίλα Ιταλίας και της Liverpool Αγγλίας. Είναι ένας τελικός έτοιμος για όλα, με WACA English στραγότο τσαλάτζι, μαστουρωμένους Εγγλέζους και Ιταλούς μαφιόζους και απλωμένους, τριδιαμένους, οσυστομένους, μαστουρωμένους και συγκαμμένους. Στις τελικές του ΟΑΚΑ θα πάνε και πολλοί Κυπρέοι, μεταξύ και επίσης ο Πισογλέντης Μάριος Αβραμίδης, ο Πισογλέντης κύριος Ανδρέας Πογιατζής, Καυκανίδης του Σίγμα και ο Στραβομπορίας του Μιχάλη Παπαδόπουλος, ο Γεννάς, ο Κιάνης, ο Γιαννάκας, ο Κώστας Παπαδόπουλος, όλοι γκέι, WACA, Πισογλέντιες, μαστουρωμένοι, να τους βάψουν την πάρα μας σε φάγια πατήκα και επειδή είναι ένας τελικός έτοιμος για όλα. Η Μίλα δεν θα υποτιμήσει, διότι το 2005 στην Τουρκία ενίκαν 3-0 στο μικρό, υποτίμησαν και οι Εγγλέζοι πήγαν το τρόμιο στα πάρτι. Η μεγάλη Μίλα είναι μάλλον τελικό, εποχής Βαμπάστελ, Γκούλιν, Παρέσιν τον Αντώνη. Προβλέπω ένας συναρπακτικός και καταπληκτικός τελικός ρεστιράν Ποστέλου και να νικήσει η πανίσχυρη Μίλα Ιταλίας, διότι ο μεγάλος Κακά, ο Ζήτο, ο Κατούζο, ο Πύρλο, ο Νέστα είναι φορμαρισμένοι, έτοιμοι για όλα να προσφέρουν θέαμα, σοου σάμπα και μαστουρωμένοι με κόκα μπρέσα και αλαμαραντόνα, Ζιζού και πόντο του μεγάλου παλιά Μαλέκου και Κεσπάλια. Προβλέπω η Μίλα να νικήσει λόγω μπύρας, όνομα, ιστορίας και θα παίξει αύριο η Μίλα με τους Ντίτα, Όντο, Κατούζο, Νέστα, Μαρτίνι, Πύρλο, Ζήτο, Κακά, Ιντζάγκη και Ζιλαρτίνιο. Forza Italia, Παφαμπούλο, Μπαστάρδο, Ρουφιάνο, Σινιόρε, Διάμο, Τσιτσολίνα, Γκέι WACA, Μπλότσο, Τζον Μέιζο, τον είναι Πούγιακα, Σέξμο, Μάμπο Ιταλιάνο, Αουσκάτμα, έλα, μη συμβαδίλας, ότι έλα, μου καΐδα, στρινιάζει, Μάμπο Ιταλιάνο, Σέξον Ντεβίς, Τσιμαγιάς, WACA, Ουβάτ, Σούμαρος, Μίστερ Μπι, τον είναι Μπέλχη,